Χιλιάδες Αμερικανοί ναύτες αναμένεται να καταφτάσουν τις επόμενες ημέρες στην Αθήνα, καθώς όπως αναφέρει ο γνωστός δημοσιογράφος κ. Χρήστος Μαζανίτης, σε αποκλειστικό δημοσίευμα της ειδησιογραφικής ιστοσελίδας ennikos.gr, την ερχόμενη Παρασκευή 3 Φεβρουαρίου καταπλύει στο λιμάνι του Πειραιά για να δέσει το γιγαντιαίο αμερικανικό αεροπλανοφόρο USS George H.W. Bush, το οποίο προφανώς θα παραμείνει μερικές ημέρες ώστε να ξεκουραστεί το πλήρωμά του, όπως είχε πράξει και τον Οκτώβριο, όταν τότε είχε δέσει στο λιμάνι της Σούδας στην Κρήτη, από όπου παρακολουθούμε και τα ανάλογα πλάνα στην οθόνη μας. Η επίσκεψη αυτή του αεροπλανοφόρου USS George H.W. Bush πραγματοποιείται εν μέσω αυξανόμενης έντασης ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία, λίγους μήνες πριν πάνε στις εκλογικές κάλπες και οι δύο χώρες, και σίγουρα στέλνει ένα μήνυμα προς την Τουρκία και τον πρόεδρό της, Ταγί Ερντογάν, ότι οι ΗΠΑ βρίσκονται στο πλευρό της Ελλάδας όσον αφορά τις διάφορες παράνομες διεκδικήσεις που αξιώνει στην περιοχή του Αιγαίου, αλλά και συνολικά στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, όπου με τις κινήσεις του δημιουργεί συνεχώς προβλήματα, προκαλώντας μια ευρύτερη αποσταθεροποίηση, ενώ την ίδια στιγμή Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ και Αίγυπτος έχουν μια άκρως εξέχουσα φιλία και συνεργασία και μάλιστα στρατηγική, σεβόμενες και οι τέσσερις ό,τι ορίζει το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Μάλιστα, σε αυτό το σημείο θα πρέπει να αναφερθεί ότι το αμερικανικό αεροπλανοφόρο προέρχεται από την πρόσφατη συμμετοχή του στην πολύ μεγάλη αμερικανο-ισραηλινή άσκηση Juniper Oak 2023, στην οποία έλαβαν μέρος ένας πλήθος πολεμικών πλοίων των δύο χωρών, όπως και υποβρυχίων, αλλά και χερσαίων όπως και εναέριων δυνάμεων, με συνεχείς απογειώσεις και προσγειώσεις αεροσκαφών στον αεροδιόδρομο του USS George H.W. Bush, τα οποία και διενήργησαν πάρα πολλά και διαφορετικά σενάρια ασκήσεων σε ένα μεγάλο τμήμα της Ανατολικής Μεσογείου. Τώρα όμως, και μετά το πέρας της άσκησης, ήρθε η ώρα της ξεκούρασης, θυμίζοντας σε εμάς τους πιο μεγάλους σε ηλικία τις αφίξεις που έκανε κάποτε ο έκτος στόλος στο λιμάνι του Πειραιά, όταν και πλημμύριζαν τα μαγαζιά Αθήνας και Πειραιά με Αμερικανούς ναύτες, κάτι που αποτυπώθηκε και στην κινηματογραφική ταινία του 1967 «Καλώς ήρθε το δολάριο». Αυτή τη φορά όμως, όπως και προείπαμε, λόγω της έντασης ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία, η άφιξη του USS George H.W. Bush παίρνει μια άλλη διάσταση με μια μεγαλύτερη σημασία, καθώς μιλάμε για ένα πλοίο πραγματικό κινητό θαλάσσιο φρούριο και αεροδρόμιο, αφού μπορεί και φιλοξενεί έως 56 αεροσκάφη, μαχητικά F-18 AC E και F Hornet, ηλεκτρονικού πολέμου Grumman 6B Prowler, Grumman 2C Hawkeye και έως 15 ελικόπτερα Sikorsky SH-60F, HH-60H Seahawk και SH-60B Seahawk. Το μήκος του είναι 333 μέτρα. Μπορεί να απογειώνει ένα αεροσκάφος κάθε 20 δευτερόλεπτα, κινείται με τη βοήθεια δύο πυρηνικών αντιδραστήρων και έτσι μπορεί να επιχειρεί χωρίς να ανεφοδιαστεί με καύσιμα για 20 χρόνια. Ενώ όσον αφορά τα οπλικά συστήματα που φέρει, κάποια από αυτά είναι εκτοξευτές Raytheon GMLS Mk29 για τους αντιεροπορικούς πυράβλους Sea Sparrow και Evolved Sea Sparrow, δύο συστήματα εκτόξευσης Mk49 για τον πύραυλο RIM-116, 4 Phalanx CIWS κτλ. Παρασκευή λοιπόν, 3 Φεβρουαρίου, ο Πειραιάς θα θυμίζει τον ναύσταθμο του Norfolk στη Βιρτζίνια.